Sonia España, sígame. Πάμε ρε κύρα. Πού πας. Χωρίς Sonia España. Τρελαθούμε. Όχι, μην δεν εκατόλα ανοιχτή, δεν θα σας ευχαριστούμε. Πάμε λοιπόν τώρα, όπως έβλεπες, ωραία. Είχες πάρει πολύ ωραίο στυλ. Όπα, μπράβο. Α, θα μας τα πάει τα εκατόλα, παιδιά. Αποφασισμένοι είναι, πάμε. Ρεγίλια, έτοιμοι. 1, 2, 3. Όρθια. Ούτε τα ακούνε, έτσι προετοιμασμένοι, παιδιά, αυτό. Πολύ καλή, Μπράβο. Έτσι εσύ. Έλα. Πολύ πίσω έχεις πάρει τα ποδαράκια, λίγο πιο μπροστά. Έλα. Όρθια. Πάμε. Έλα, έλα. Πάτσε τώρα ποδαράκι πρώτα. Να σε χάσαμε. Mas correto,